Γεια σας κυρίες και κύριοι. Εγώ... Το ρεκορντάνω και το ξύλο. Ναι. Πώς θα φτιάξει το πρώτο? Θα τραβήξουμε ένα βιντεάκι και θα το ανεβάσουμε στο YouTube. Να ξέρετε, θα υπάρχουν επεισόδια με αυτό το βιντεάκι και εγώ θα ανεβάζω. Εγώ ήδη έχω κάνει 2 επεισόδια. 2 και η γιαγιά μου μπορεί, τέλος πάντων. Ωραίο, έχω το γεμίσουμε κεφάλια. Και πούς ακόμα, Λοιπόν. Καταρχάς πρέπει να φτιάξουμε όλες αυτές τις τρύπες. Να, όχ, πότε, τι να είναι. Και να το οικειώσουμε. Περίμενε εγώ. Σο. Για τους συγκούνιδες. Επίσης μπορείς να... Τι! Δεν έχω δόν περαιμεί Infinity Squad. Μπορείς να κάνεις λίγο να αλλάξεις το όνομα της ΣΕΦ. Γιατί δεν θα έλα τώρα. Ωραίο είναι. Κάτσε εδώ πόσα μόνοι έχω για να αγοράσω κάτι μάι. Βλάξες πόσα έχω! Πόσα? 1550, βασικά όχι, 15.571 και 66 λεπτά. Εγώ 6,5 εκεί. Φλάκα, γαμάτο. Εδώ έχουν το plugin. Δεν το έχουν. Αυτό που έσκυβε και έκανε σκύλο. Α, ναι. Δεν το έχει. Αλλά εμένα μου αρέσει αυτό το σερβερ. Πότε πήρες το Σομαλί, ρε? Σε λέω, ρε βλάκα, εγώ σε λέω. Τι έκανε με τα τσέστ. Που βρήκα ανοιχτά τσέστ και τα πήρα. Α, σωστά. Γιατί αποκλείεται να έβρισκες κάτι. Ωχ, τι είναι αυτό. Α, 15.000. Μπορώ να τα αγοράσω, να τζάμπα να το αγοράσω. Λοιπόν, τι το κάνω. Θα πρέπει να κάνουμε μια πόρτα του Άδη. Και γι' αυτό θα χρειαστούμε έναν αναπτήρα. Και γι' αυτό τον αναπτήρα που θα το βρούμε... αναπτήρα πώς να φτιάξεις. Νομίζω πως έχω τα υλικά. Ω, κάτσε να το σκοτώσω αυτό να τον πάρω το item. Αυτός είναι ο Ήμπρο. Που ψόφισε από μένα. Που του πήρε και το κεφάλι. Α, μακάρι. Μέσα στο κόλλο PvP ή στη Bleeds, ναι, κτλ. Τι μάγκες. Κάτσε δεν μπορώ να το κάνω ένα κολπάκι. Οχ. Ποδάξου λίγο. Ωραία. Τι κάνεις ρε. Τα μαθαίνω. Α, το θυμάστε, εκείνον εκεί τον Ήμπρο, να το. Να το σκότωσε και του πήρε τη μάπα. Καλά. Πού είναι? Πού είσαι ρε, να εδώ. Η μάπα του Ήμπρο. Έμεινα με μισή καρδιά. Με μισή καρδιά. Για ποιο λόγο. Έδωσα από μία τρύπα με λογικά 21 μπλοκ. Οχ, τι γάμισα τώρα. Είναι που... Μη με δει. Μπορεί να χρειαστεί να μας είπε. Είσαι χαζός ρε. Μα δεν την είδα την τρύπα. Νίκο! Πάει και όπως είπαμε με τον παπά, τα μαθήματα και καλή επανάληψη ιστορία. Να σκίσουμε. Εντάξει. Ναι. Ωραία και εσύ.
έχεις πάρει και δεν διαβάσουμε, ναι, αγόρι μου. Μετά να πες, τι καλά είσαι σήμερα, ούτε δεν τα είδε. Δεν είσαι τα είδε. Αν θα το κάτσω λίγο μετά. Και έτσι τον πρίζουν, αλλά μην δίνετε σημασία, εντάξει. Ναι. Τι να κάνω τώρα. Πάμε να κάνουμε mine. Έχει λίγο. Θα δω λίγο 2 για να... Πάμε για mine. Μισό λεπτό. Να φτιάξω το μισάκι. Να φτιάξει, να φτιάξει. Έλεγα πριν. Ουχ! Α, ναι, έχουμε. Armor έχουμε 2 diamond armor για άλογα και μια σέλα τώρα. Πότε θέλουμε να το μια άλλη μία, εντάξει, δεν πειράζει. Λαγκάρικα μου. Όχι, ένα τσέστη εκεί πάνω. Τζα, πού είσαι ρε? Αουα, μου βάρατε άλλη. Τζα, μπαμ, πεντάκιο. Πρέπει να κάνω κεφαλάκι, μπα. Καταρχάς πρέπει να φτιάξουμε και φάρμες. Τι να φτιάξουμε, ευπάρνες. Πρέπει να φτιάξουμε φάρμες. Α, ευπάρνες άκουσα, λέω, τι λέει. Ναι. Ουχ, κοίτα ρε, λαγκάρι ρε. Με πηγαίνει πιο πίσω από ό,τι ήμουν. Ξέρω, κοίτα. Πού είσαι φίλε? Εκείνον βλέπεις, εμένα δεν με βλέπεις. Αλλά θυμώσου. Πλάκα. Ναι, μου έδωσε τη μάπα του. Έρχομαι για help. Λαγκάρι αυτό, εντάξει. Δεν είναι χοντρό. Επειδή δεν είναι. Και το δύο χόντρι. Χόντρα. Πρόσεχε ζόμπι! Άου! Ψόφα. Ο χασάπης. Σου πέταξε μια μάπα νομίζω. Δεν πέταξε. Νομίζω πως έγινε τι, αλλά και τα πήρα όλα. Όχι, δεν τα πήρα. Κοίτα ρε. Ψόφα. Αχ. Ρε. Σαν μάπα μου φάνηκε. Πού είσαι? Να τους. Ο φίλος μου. Είσαι έτοιμος να πάμε για mine? Ναι, εγώ έχω diamond, εντάξει. Αλλά θα πάμε στην έρημο να το κάνουμε. Σαν παράγκα το έκανα αυτό. Τέλος πάντων. Πόσα κέρατα υπάρχουνε που χάνω τη μάνα τελευταία. Του είχαν ελεύθερα chest να εκεί. Έλα βλάκα. Πάμε. Αχ. Πού. Πού. Ανάσε. Εσένα βλέπω, όχι, βλέπω ένα ζόμπι και εσύ. Στην αρχή νομίζω ότι το ζόμπι ήσουν εσύ. Έλα πάμε. Πάτε λίγο το να δεις πως είσαι.